Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξουμε αυτά εδώ τα υπέροχα πανετόνε με κάστανο. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με κάποια προαιρετικά μυρωδικά για να το φέρουμε λίγο στην πιο ελληνική εκδοχή του. Θα χρειαστούμε λοιπόν μαχλέπι 8 γραμμάρια, μαστίχα 4 γραμμάρια και κακουλέ περίπου στα 6 γραμμάρια. Από όλα αυτά υποχρεωτικό είναι μόνο το κακουλέ. Μαστίχα και μαχλέπι μπορούμε να τα παραβλέψουμε. Θα βάλουμε λοιπόν το μαχλέπι μας σε ένα γουδί. Μπορείτε πολύ πιο εύκολα να κάνετε αυτή τη διαδικασία με το οικιακό μπλεντεράκι, όπου θα προσθέσουμε μία κουταλιά ζάχαρη και θα τρίψουμε το μαχλέπι μας. Το μαχλέπι είναι έτοιμο. Και ακριβώς την ίδια διαδικασία θα κάνουμε με 4 γραμμάρια μαστίχα χείου και μία κουταλιά ζάχαρη. Έτοιμη και η μαστίχα μας. Ξεκινάμε λοιπόν τη διαδικασία με 250 γραμμάρια χλιαρό γάλα, μέσα στο οποίο θα διαλύσουμε 20 γραμμάρια νοπή μαγιά. Θα προσθέσουμε μία κουταλιά ζάχαρη και μία μικρή ποσότητα από το αλεύρι της συνταγής. Το αλεύρι που θα χρειαστούμε συνολικά είναι 1 κιλό αλεύρι για τσουρέκι ή αλεύρι για μπριός, δηλαδή αλεύρι πλούσιο σε πρωτεΐνη. Από αυτό λοιπόν το κιλό θα χρησιμοποιήσουμε λίγο αλεύρι, περίπου στα 120 γραμμάρια, ώστε να σχηματίσουμε έναν χυλό. Εδώ είμαστε λοιπόν. Έχουμε σχηματίσει, όπως βλέπετε, έναν παχύρευστο χυλό, τον οποίο θα σκεπάσουμε με μια καθαρή πετσέτα κουζίνας και θα αφήσουμε στην άκρη, κατά προτίμηση κοντά σε εστία θερμότητας, για περίπου 20 λεπτά με μισή ώρα, προκειμένου να ενεργοποιηθεί η μαγιά μας. Μετά λοιπόν από περίπου 15-20 λεπτά η μαγιά, όπως βλέπετε, έχει ενεργοποιηθεί. Οπότε στο σημείο αυτό θα προσθέσουμε μαχλέπι 8 γραμμάρια, κακουλέ 6 γραμμάρια, μαστίχα χείου σε κόκκους τριμμένη 4 γραμμάρια, το ξύσμα από ένα μεγάλο πορτοκαλί, δύο μεγάλα αυγά, ένα καψάκι βανιλίνης. Θα ανακατέψουμε. Θα προσθέσουμε 90 γραμμάρια ηλιέλαιο, 200 γραμμάρια ζάχαρη. Ένα ανακάτεμα να αναμειχθούν τα υλικά μας. Και θα συνεχίσουμε με 1 κιλό αλεύρι για τσουρέκι, για μπριός, από το οποίο θυμίζω έχουμε αφαιρέσει μία ποσότητα που βάλαμε στην αρχή στη μαγιά για να την ενεργοποιήσουμε. Θα προσθέσουμε λοιπόν και το αλεύρι μαζί με μία πρέζα αλάτι. Θα δουλέψουμε λίγο με το σύρμα, γιατί όπως καταλαβαίνετε θα γίνει μια μάλλον σφιχτή ζύμη, όπως είναι η ζύμη για τα τσουρέκια περίπου. Οπότε μέχρι το βαθμό που μπορούμε ανακατεύουμε με το σύρμα. Αυτό ήταν μέχρι εδώ και θα συνεχίσουμε προσθέτοντας το υπόλοιπο αλεύρι
ανακατεύοντας με πεντακάθαρα χέρια. Βέβαια, αν σας αρέσει η γεύση από μικροίνες πλαστικού στις παρασκευές σας, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και γάντια. Παράλληλα με το αλεύρι θα προσθέσουμε 250 γραμμάρια φυσικό χυμό πορτοκαλί. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις, πατώντας like, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, κάνοντας hype και βέβαια με τα σχόλια που μας γράφετε, με τις ερωτήσεις, τις απορίες και τις εντυπώσεις σας, όπου ακόμα και ένα απλό emoji, μια φατσούλα όπως το λέω εγώ, βοηθάει το κανάλι πάρα πολύ, γιατί δείχνει αλληλεπίδραση με το κοινό, με αποτέλεσμα ο αλγόριθμος του YouTube να προωθεί περισσότερο τα βίντεο μας. Θα προσθέσουμε λοιπόν και το υπόλοιπο αλεύρι. Σφιχτές ζύμες μαγιάς, όπως είναι η ζύμη του πανετόνε, του μπριός και του τσουρεκιού, δυστυχώς απαιτούν αρκετή δύναμη στα χέρια. Είναι πάρα πολύ κολώδεις. Προσθέσαμε και το τελευταίο αλεύρι και θα συνεχίσουμε να ζυμώνουμε στην προσπάθειά μας να ενσωματώσουμε όλο το αλεύρι μέσα στη ζύμη μας. Και αφού ενσωματωθεί όλο το αλεύρι, θα ενσωματώσουμε σταδιακά 100 γραμμάρια βούτυρο σε θερμοκρασία δωματίου. Θα πάρουμε δηλαδή το βούτυρο σε μικρές ποσότητες και ζυμώνοντας θα το ενσωματώσουμε. Η διαδικασία θα πάρει περίπου στα 10 λεπτά, όπου στο τέλος της διαδικασίας αυτής θα πρέπει να έχουμε μία λία ομογενή εύπλαστη ζύμη που οριακά θα κολλάει στα χέρια. Μετά λοιπόν από ένα καλό ζύμωμα περίπου 20 λεπτών έχουμε αυτή εδώ την εικόνα, όπως βλέπετε, μία ζύμη λία. Θα βάλουμε μέσα στη λεκάνη λίγο ηλιελαιό, θα λείψουμε και θα επιστρέψουμε τη ζύμη μας μέσα στη λεκάνη. Θα σκεπάσουμε τη ζύμη με διάφανη μεμβράνη, μία καθαρή πετσέτα κουζίνας και θα αφήσουμε σε ζεστό μέρος για τουλάχιστον 4 ώρες. Εξαρτάται από τη θερμοκρασία που έχετε στο χώρο σας. Εγώ θα σας έλεγα να το αφήσετε για ένα ολόκληρο βράδυ, όπως ακριβώς δηλαδή θα κάνω και εγώ. Και αύριο λοιπόν το πρωί θα δούμε μαζί την συνέχεια της Παρασκευής μας, για να φτιάξουμε τα πιο τέλεια πανετόνε που έχετε δοκιμάσει ποτέ. Και εμείς στο μεταξύ θα κάνουμε μια προεργασία. Έχουμε εδώ σταφίδες μαύρες, σταφίδες ξανθές και κράμπερις, συνολικά 60 γραμμάρια. Μπορείτε να προσθέσετε και αποξηραμένα φρούτα. Εγώ εδώ θα προσθέσω λίγα ξερά βερίκοκα. Μπορείτε να βάλετε χουρμάδες, βερίκοκα, δαμασκίνα, οποιοδήποτε αποξηραμένο φρούτο της αρεσκίας σας. Απλά μην βάλετε πολύ. Θα βάλω και τα βερίκοκα μαζί με τις σταφίδες και θα προσθέσω λίγες ζαχαρόπικτες φλούδες σπεριδοειδών.
λεμόνι, πορτοκάλι, κίτρο. Αυτά τα βρίσκεται και έτοιμα στο σούπερ μάρκετ. Θα βάλουμε και αυτά μαζί με τις σταφίδες. Επίσης είναι ωραίο να προσθέσετε λίγο καρύδι, αλλά λόγω διατροφικών αλλεργιών στην οικογένεια, εγώ θα προσθέσω λίγο φιστίκι αιγίνης. Γενικά να ξέρετε ότι το καρύδι του πηγαίνει πάρα πολύ, όπως και το αμύγδαλο. Το ένα θα το φτιάξουμε μόνο με κάστανα. Εδώ έχω κάστανα, τα οποία τα έβρασα, τα ξεφλούδισα και τα είχα κρατήσει στην κατάψυξη σε σακούλα τροφίμων. Θα κόψω λοιπόν και λίγα κάστανα. Μπορείτε να πάρετε και τα έτοιμα, τα προβρασμένα κάστανα που αυτή την περίοδο πωλούνται σε όλα τα σούπερ μάρκετ. Θα σας γλιτώσει από όλη την ταλαιπωρία να ξεφλουδίζετε κάστανα. Έτοιμα και τα κάστανα. Εδώ έχουμε τη ζύμη μας, η οποία όπως βλέπετε έχει φουσκώσει, έχει ξεχυλήσει από τη λεκανίτσα. Οπότε σε μια καθαρή επιφάνεια θα βάλω λίγο αλεύρι και θα αδειάσω τη ζύμη. 2-3 κουταλιές της σούπας αλεύρι και λίγο θα ζυμώσω. Η ζύμη είναι απίστευτα ελαστική. Δείτε εδώ. Εδώ είμαστε καλά. Θα φτιάξουμε 2 πανετόνε, οπότε θα χωρίσουμε τη ζύμη μας στα 2. Περίπου. Και τώρα με τη βοήθεια του πλάστη ή απλά με τα χέρια θα ανοίξουμε το ζυμάρι μας. Για τη διαδικασία αυτή μπορείτε απλά να χρησιμοποιήσετε λίγο ηλιέλαιο στα χέρια σας. Θα ανοίξουμε το ζυμάρι σε ένα ορθογώνιο περίπου 30x40. Όπως αυτό που βλέπετε εδώ. Θα πάρουμε μαρμελάδα κάστανο ή πάστα κάστανο γνωστής εταιρείας. Εγώ ξέρω μια συγκεκριμένη, μπορεί να υπάρχουν και άλλες στο εμπόριο, δεν το γνωρίζω. Αν δεν έχετε αυτό το προϊόν ή αν δεν μπορείτε να το βρείτε, θα βάλετε μαρμελάδα βερίκοκο. Κάνει ακριβώς την ίδια δουλειά. Αλλά με το κάστανο θα απογειωθεί. Θα απλώσουμε για κάθε ένα πανετόνε θα χρειαστείτε περίπου μισό βαζάκι μαρμελάδας, πάστας, κάστανο, το οποίο είναι 370 γραμμάρια, οπότε περίπου στα 200 γραμμάρια θα χρειαστείτε πάστα κάστανο ή μαρμελάδα βερίκοκο. Λοιπόν, αυτό εδώ που βλέπετε, και το πρώτο θα το φτιάξουμε με τα κάστανα, οπότε θα βάλουμε τα κάστανα. Και τώρα θα κλείσουμε σε ρολό.
αφαιρώντας από μέσα τον αέρα, δηλαδή θα τυλίξετε σφιχτά. Και θα φτιάξετε αυτό εδώ το ρολό, το οποίο θα κόψω εδώ με ένα μαχαίρι στη μέση και θα το τυλίξω. Όπως βλέπετε εδώ, και θα τοποθετήσουμε σε ένα φορμάκι χάρτινο ή μεταλλικό που να είναι αρκετά ψηλό για πανετόνε. Αν δεν έχετε, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ταψάκι των 20 εκατοστών, αλλά θα επενδύσετε γύρω το ταψάκι με αλουμινόχαρτο και χαρτί ψησίματος. Και εδώ έχουμε το πρώτο μας πανετόνε, οπότε θα ανοίξουμε το δεύτερο κομμάτι με τη βοήθεια ενός μικρού πλάστη, ορθογώνιο παραλληλόγραμμο περίπου 30x40. Θα απλώσουμε την υπόλοιπη μισή πάστα κάστανο και εδώ θα απλώσουμε το φιστίκι Αιγίνης, όπου θυμηθείτε, εσείς καλό είναι να βάλετε καρύδι αν δεν έχετε θέμα αλλεργίας. Το καρύδι πηγαίνει πολύ περισσότερο. Τα αποξηραμένα φρούτα, εδώ θα προσθέσω και 100 γραμμάρια σταγόνες κουβερτούρας. Καλό είναι να φτιάξετε την διπλάσια δόση, να βγάλετε 4 ωραία πανετόνε και το ένα από τα 4 φτιάχτε το μόνο με την πάστα κάστανο και τις σταγόνες σοκολάτας, γίνεται φανταστικό και ιδιαίτερα αγαπητό στα παιδιά. Θα κλείσουμε σε ρολό. Θα κόψουμε στη μέση. Εδώ κάποια αποξηραμένα φρούτα θα βγούνε, θα τα ξαναβάλετε μέσα, μη σας ανησυχήσει. Εδώ λοιπόν θα τυλίξουμε. Και αυτό από πάνω και θα το τοποθετήσουμε και αυτό μέσα σε φόρμα για πανετόνε. Εδώ έχουμε λίγο βούτυρο, το οποίο έχουμε λιώσει στα μικροκύματα. Είναι περίπου στα 30 γραμμάρια. Και αυτό το οποίο θα κάνουμε είναι, όπως είναι τα πανετόνε μας, από πάνω θα τα περιβρέξουμε με λίγο βούτυρο. Και στο τέλος μπορείτε, αν θέλετε, να βάλετε και φιλέ αμυγδάλου. Εγώ δεν θα βάλω, γιατί το φιλέ αμυγδάλου μου αρέσει όταν τα φτιάχνω σκέτα, όπου στο εσωτερικό βάζω μόνο αμύγδαλο και σοκολάτα. Εκεί μου αρέσει το φιλέ αμυγδάλου από πάνω. Θα σκεπάσουμε τα πανετόνε με μια καθαρή πετσέτα και θα τα αφήσουμε για περίπου 2 με 2,5 ώρες μέχρι να φουσκώσουν. Και στη συνέχεια θα ψήσουμε
σε προθερμασμένο φούρνο στους 165 με 170 βαθμούς Κελσίου στον αέρα, η σχάρα στη μεσαία θέση, για περίπου 40 με 45 λεπτά. Όπως βλέπουμε εδώ, τα πανετόνια μας έχουν φουσκώσει, έχουν ξεχυλήσει από τη φόρμα, οπότε είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Θα ψήσουμε λοιπόν, όπως σας είπα, σε προθερμασμένο φούρνο στον αέρα στους 170 βαθμούς Κελσίου για 40 με 45 περίπου λεπτά. Και τα πανετόνια μας είναι έτοιμα. Μπορείτε, αν θέλετε, να τα επικαλύψετε με λευκή σοκολάτα, ζάχαρη άχνη, γλάσο ή και να τα αφήσετε όπως είναι, όπου θα τα διακοσμήσουμε με αυτά τα παλαιά σκοπής χριστουγεννιάτικα διακοσμητικά. Και πάμε να δούμε λίγο και το εσωτερικό τους. Αυτό εδώ είναι με το κάστανο. Και είναι αυτό εδώ που βλέπετε. Έχουν γίνει εξαιρετικά αφράτα. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή. Πανετόνε κάστανο και πανετόνε κλασικό. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια. Να είστε όλοι καλά.